Ήταν μια ανάρρητη γυναίκα η οποία είχε κάνει ένα σφάλμα, που τώρα βέβαια γίνονται πάρα πολλά τέτοια, αλλά τότε ήταν σπάνιο να γίνει, και βέβαια οι θεοφοβούμενες γυναίκες που είχαν πίστη το θεωρούσαν, και είναι βέβαια πολύ μεγάλο, αλλά αυτές με την ευσέβεια που είχαν και την καθαρότητα ήταν κάτι το ανυπέρβλητο, το πολύ μεγάλο για αυτές. Λοιπόν, δεν αναφέρεται τι ακριβώς είχε αμαρτήσει αυτή η γυναίκα, αλλά καταλαβαίνουμε τι είχε κάνει. Λοιπόν, και δεν το εξομολογεί του, γιατί εντρέπεται να το πει στο πνευματικό, και είχε πάρει μια απόφαση να το πάρει μαζί της στον άλλον κόσμο, γιατί δεν είναι για να το πω. Τόση ήταν η ντροπή της. Τέλος πάντων, κατέφευγε στην Παναγία, είχε την εικόνα της και έκλαιγε και παρακαλούσε πάρα πολύ να την συγχωρέσει. Η Παναγία τον συγχωρούσε, αλλά έπρεπε να περάσει και δια νόμου. Έπρεπε να πάει και στο πνευματικό και να κάνει ό,τι η Ορθόδοξος Εκκλησία έχει καθορίσει να γίνεται το μυστήριο της μετάνοιας. Και αφού έκλαιγε για χρόνια και εντόμιχα, μπορεί να πίστευε η γυναίκα ότι θα είναι συγχωρημένη, την βρήκε ο θάνατος, χωρίς να το έχει υπήσει το πνευματικό. Και μόλις πέθανε, οι δαίμονες, σύμφωνα με το αμάρτημα και εξεύροντας ότι είναι σοβαρό και θανάσιμο και κολάσιμο, και ότι ο Χριστός με τη δικαιοσύνη του τα κρίνει δίκαια, πίστευαν ότι τώρα αυτή η γυναίκα δεν υπάρχει αυτή η σωτηρία, και όπως πέθανε την άρπαξαν την ψυχή της βάσει αυτού του αμαρτήματος και την πηγαίνανε σαν γεράκια στη φωλιά να την μαδίσουν, να την φάνε, να την κολλάσουν στην κόλαση. Λοιπόν, και έτσι που την πηγαίναν προς τα κάτω, και αυτή φώναζε επίσης στην Παναγία να την βοηθήσει, γιατί έχει πάρα πολύ μεγάλη πίστη στη Μητέρα του Θεού, και όταν έφτασε κάτω στον Άδη και τέλος πάντων άρχισαν να την βασανίζουν, να την απειλούν, να την τρομοκρατούν, να βλέπει όλα τα φοβερά που υπάρχουν και κάτω, αυτή δεν σταμάτησε με την πίστη που είχε στην Παναγία μας να τη φωνάζει, να την βοηθήσει να συγχωρηθεί από το Θεό και να σωθεί. Και στη συνέχεια, όπως φώναζε έτσι την Παναγία, για μια στιγμή φωτίζεται όλο το μέρος και καταφθάνει η Παναγία μας με πολύ έτσι αγάπη προς την ψυχούλα αυτή να τη βοηθήσει. Οι δαίμονες μόλις είδαν την βασίλισσα των ουρανών επαναστάτησαν. Τι κυριεύεις εσύ τώρα, κυρία, εδώ πέρα, εδώ αυτή η ψυχή για την οποία έφτασες είναι βεβαρημένη με πολύ φοβερό αμάρτημα, θανάσιμο κλπ, και δεν μπορεί να την πάρετε, διότι ο Υιός και ο Θεός σου έχει νόμο, και ο νόμος λέει τούτο και το άλλο, ότι είναι καταδικασμένη. Εντάξει, λέει, δεν φέρουν καμιά αντίρρηση, και μάλιστα μόνοι τους είπανε στην Παναγία ότι μόλις νομίζα ότι θα την αρπάξει η Παναγία από τα χέρια τους, λέει, κύριε, με την αρπάζει θα πάμε στο κριτή. Με την βεβαιότητα που είχαν ότι δεν μπορεί ο Χριστός να παραβεί εν τη δικαιοσύνη του την ομοθεσία του, θα κρίνει δίκαια. Ξέραν τι Θεός είναι. Και επομένως μη μας την αρπάξεις, αλλά θέλουμε να πάμε στον κριτή να δικαστεί. Λέει, οκ, στο δικαστή θα πάμε. Δεν σας την παίρνω, να την πάμε στον δίκαιο κριτή. Πήγαν όλοι μας δαίμονες και η Παναγία μπροστά στο Χριστό, και γονάτισε η Παναγία μπροστά στον Κύριο και του είπα, παιδί μου και Θεέ μου, σε παρακαλώ, αυτή η ψυχή ξέρω ότι αμάρτησε, έκανε αυτό και εκείνο, αλλά χρόνια τώρα προσεύχεται στην Αγία Εικόνα μου με πολύ πίστη, με πολύ αγάπη, και θέλω να τη βοηθήσει να σωθεί. Οι δαίμονες φωνάζαν, Κύριε, μην κάνετε παράβαση στη δικαιοσύνη σας, ο νόμος σας είναι αυτό, δεν μπορείτε να την παραβείτε, εσείς είστε δίκαιος.
και βεβαίως είναι δίκαιος ο Θεός μετά θάνατο, τώρα είναι έσπλαχνος. Λέει, μήτερ, αποδέχομαι την παράκλησή σου, την αγάπη σου κλπ. Προς την ψυχή, αλλά δεν πάρει να είμαι δίκαιος και έχω βγάλει νόμο και θα εφαρμόσω τον νόμο. Λέει, παιδί μου, σε παρακαλώ, κάνε τι θα κάνεις, θα τη σώσεις. Τα δάκρυα που έχει ηχήσει αυτή η ψυχή για την, σε μένα, πρέπει να τα αποκριθώ. Δεν γίνεται τίποτε. Εσύ θα βρεις τον τρόπο, λέει. Είσαι παντογνώστης και έχεις τον τρόπο να τη σώσεις. Το μόνο που μπορώ να κάνω, μήτερ, είναι να φέρω την ψυχή αυτή κάτω στη γη, να την επαναφέρω στο σώμα της, κάτω στη ζωή, να καλέσει πνευματικό πατέρα, να εξομολογηθεί την αμαρτία και εσύ 3 μέρες θα την πάρω. Αυτό κάνει. Μόλις ακούσανε οι δαίμονες, ήταν ανάποδα. Σου λέει, και τη δικαιοσύνη τήρησε και τον τρόπο σωτηρίας του βρήκε. Ναι. Εν τω μεταξύ, κάτω στη γη που είχε πεθάνει αυτή η γυναίκα, δεν την είχαν θάψει για 2-3 μέρες, γιατί περιμένει την αδελφή της να έρθει από κάποιο χωριό και αργοπόρησε εκείνη και δεν την είχαν θάψει ακόμη. Και για μια στιγμή εκεί που την κλαίγαν με τα κεριά και λοιπά και βολωμένο το στόμα και κλεισμένα τα μάτια, όλα αυτά, για μια στιγμή ανοίγει τα μάτια. Οι γυναίκες όλες κατατρώμαξαν και λοιπά, φοβήθηκαν, λέει, μην φοβάστε καθόλου, είμαι εντάξει, θα καλέστε παρακαλώ τον πνευματικό να έρθει, τον χρειάζομαι, και μετά 3 μέρες θα πεθάνω, μην ανησυχείτε, 3 μέρες θα ζήσω. Μόλις εκεί την άκουσα να μιλάει τόσο ειρηνικά και ήσυχα, λοιπόν καθησύχασαν, να και έφτασε και ο πνευματικός, εξομολογείται την αμαρτία, την συγχωρεί, τη διαβάζει τη συγχωρητική ευχή, την τρίτη ακριβώς ημέρα τελειώνει η ζωή της και αυτά. Και θέλω να πω ότι, κοιτάξτε, ένα είχε αμάρτημα, τα δυο όλα, τα άλλα τα είχε τακτοποιήσει. Ένα θανάσιμο αμάρτημα είναι σαν να είσαι υγιής και βγάζεις ένα σφυράκι, αυτός είναι καρκίνος. Ενώ είσαι κατά πάντα νέος άνθρωπος, ζωντανός, για μια στιγμή σου φυτρώνει αυτό το διαβολάκι και από αυτό πας σε λίγο διάστημα. Ήταν πολύ. Περπατάς, κάπου ξαλιστάς, χτυπάς το κεφάλι σου στον τόπο. Χτυπάει με τη μοτοσυκλέτα ένα παιδί, όπως και πριν από λίγο μάθαμε στην Ελλάδα που χτύπησε ένα παιδί με τη μοτοσυκλέτα και σκοτώθηκε. Ο θάνατος είναι άδειλος. Λοιπόν, και εφόσον είναι άδειλος και το θανάσιμο αμάρτημα είναι σαν καρκίνος, γιατί να μην το πετάξουμε από πάνω μας τον καρκίνο, γιατί να μην τον κάνουμε ρηχείριση και να τον βγάλουμε, και το βγάλσιμο ποιο είναι να εξομολογηθούμε την αμαρτία μας, να πάρουμε τη συγγνώμη και να είμαστε έτοιμοι. Se porca